Για πες μου τώρα, η δικιά σου αντικαταθλιπτική θεραπεία είναι το έχεις ρίξει στα γλέντια τα βράδια. Δηλαδή θα μας τρελάνεις όλους. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Όπως σου έλεγα πριν για το φραπέ που μοιράζονται οι άνθρωποι, εγώ θεωρώ ότι οι Έλληνες έχουν ένα προσόν καταπληκτικό. Μπορούν να διασκεδάσουν και χωρίς λεφτά. Πού είναι αυτό? Μπορεί να μαζευτούν σε ένα σπίτι και να τραγουδήσουν μια κιθάρα. Αυτό το κάναμε χρόνια στην Ελλάδα. Δεν το κάναμε, μάτια το μου. Το κάναμε. Την τελευταία δεκαετία πάμε να διασκεδάσουμε μόνο όπου θα μας δουν. Εντάξει, την τελευταία δεκαετία. Μα εγώ η τελευταία δεκαετία είναι που μας έφερε εδώ, κοριτσάκι μου. Αυτό θυμάμαι. Παππούδες, είναι Eurostyle αυτό. Αυτό είναι Eurostyle. Την τελευταία δεκαετία μπήκε πολύ πόρτα στη ζωή μας. Πόρτα. Για να μπεις κάπου είναι πόρτα. Λοιπόν, να ανοίγουν οι πόρτες. Άκουσε να δεις. Εγώ από τα νιάτα μου, όταν έχω δυσκολίες ή στα βιβλία καταφεύγω. Ενώ πέρα από τους φίλους μου, έτσι. Πέρα από, από τη ζωή, από τους ανθρώπους. Ή στα βιβλία καταφεύγω, τα ποίηματα πάντοτε με έχουν σώσει εμένα. Η ποίηση πάντα με σώζει. Ή στη μουσική. Ή στο τραγούδι. Οι Έλληνες πάνε και στον πόλεμο τραγουδώντας, ρε πουλάκι μου. Πάνε και στον πόλεμο. Ακόμα και όταν μυρολογάνε, έχει μουσική μέσα. Έτσι λοιπόν ήρθαν τα παιδιά από το Τρίφωνο, ήρθε η Αεροφύλη. Είναι και δυο πιτσιρίκια οι λεμπέσιδες που γράφουνε. Να, παρέα. Λοιπόν, να δούμε λίγο το βίντεο, παιδιά. Να πάρουμε μια εικόνα και το συζητάμε μετά. Για πάμε. Η Λιάνα Κανέλη διαθέτει πολλά ταλέντα και μας το έχει αποδείξει. Αυτή τη φορά αφήνει για λίγο τα έδρανα της Βουλής και ανεβαίνει στη σκηνή του Ρυθμό Stage στη μουσικοθεατρική παράσταση Όσα λένε οι τύχοι, μαζί με το συγκρότημα Τρίφωνο και με δύο νεαρές ηθοποιούς. Μια παράσταση που σκοπό έχει να δώσει μια άλλη οπτική για την καθημερινότητα και τον τρόπο έκφρασης των πολιτών μέσα από την τέχνη όπου και αν τη συναντάμε. Λίγο πριν ανέβουν στη σκηνή, μιλήσαμε με τους συντελεστές της παράστασης για τη συνεργασία τους με τη Λιάνα Κανέλη. Δημοκρατία είναι να σε γεννάω, να σε κάνω ένα τερέκι δυο μέτρα, να σε πληρώνω, να τη δέρνεις που την έχω γεννήσει. Αυτό είναι δημοκρατία. Δημοκρατία είναι ύστερα να πηγαίνω να ακούω τον αυτιά για να βεβαιώνομαι ότι έχω αυτιά. Έχω να πω ότι πάντα την αγαπούσαμε και τη θαυμάζαμε γι' αυτό και για την προσωπικότητά της και για τον λόγο της, το σημαντικό λόγο της. Την καλέσαμε. Εδώ αντιληφθήκαμε ότι έχει πάρα πολύ χιούμορ, έχει πάρα πολύ ενέργεια και πολύ αγάπη να δώσει σε όλους μας. Τι να πω, είναι μια προσωπικότητα με απίστευτη τόλμη και γοητεία και δύναμη και πάθος. Την ευχαριστούμε πολύ. Ήταν συνεπής, επαγγελματίας, έμαθε τα λόγια της αμέσως, μελέτησε πάρα πολύ τα κείμενα, ασχολήθηκε, ερχόταν στις πρόβες πρώτη από όλους. Ήταν μια έκπληξη. Είναι χαρακτηριστικό ατάκα από τις πρόβες κάποια στιγμή που έρχεται και λέει: «Παιδιά, συγγνώμη, δεν πρόλαβα να διαβάσω το κείμενο, διάβαζα το μνημόνιο». Λίγο πριν τελειώσει η παράσταση, η Λιάνα Κανέλη κλέβει τις εντυπώσεις με την ερμηνεία της στο τραγούδι «Summer Time». Ψυχή δεν μπορώ να πω, αλλά οι φωνητικές χορδές δεν σε βοηθάνε τόσο. Αυτό που άκουσες είναι αυτό. Μια μέρα θα με φωνάξει εδώ, σου κάνω ένα πρόγραμμα ολόκληρο, 2 ώρες. Εγώ θέλω ελληνικά τραγούδια να μου λες. Και ποιος είπε ότι δεν είπα και ελληνικά, καλέ. Τι? Το Summer Time είχε πολύ λόγο που παίχτηκε. Γιατί? Γιατί στην Ελλάδα μας σώζει το καλοκαίρι και το εξήγησα κιόλας και στο κοινό, μέσα στα στούντιο, με ξέρουν, να, ρώτα τους, μόλις τους δω, έχω δουλέψει 10-15 χρόνια. Μόλις είχαμε μια δυσκολία, μόλις είχαμε κάτι, ακουγόταν μια παλαβή που φώναζε «Summer time!»
Είναι το ξόρκι μου. Και είναι και το καλό κομμάτι της Αμερικής. Είναι το νανούρισμα που λέγανε οι μαύροι δούλοι στα παιδιά των λευκών με τα λεφτά. Βλέπεις λοιπόν ότι δεν είναι απλώς αγγλικά. Δεν είναι απλώς αγγλικά, μάλιστα. Και ας πω και κάτι, δεν είναι η γλώσσα που κάνει κάτι διαφορετικό από πλευράς πεποίθησης. Απλώς η γλώσσα είναι η πατρίδα του καθενός. Και απορώ πως ενοχλούνται κάποιοι που μιλούν για την παγκοσμιοποίηση όταν παγκοσμιοποιείται η δυστυχία, αλλά δεν παγκοσμιοποιείται η ευτυχία. Τούτα εδώ τα παιδιά λοιπόν, οι δυο λεμπέσιδες, πιτσιρίκια, έχουν γράψει και μια καταπληκτική παιδική παράσταση που λέγεται Ψαρόσουπα και θέλαν να κάνουν ένα είδος καφέ θεάτρου. Περίμενε, υπάρχει πρόζα και λίγο σαν... μέσα, έτσι. Ναι, υπάρχει πρόζα. Τα λόγια πώς τα έμαθες. Εσύ τώρα καίγεσαι αυτό το διάστημα. Άκουσα δεις, τους διαλόγους που είχαμε να κάνω με τα κορίτσια, το οποίο είναι καταπληκτικές ηθοποιοί, καταπληκτικές πιτσιρίκες, καταπληκτικές. Και καλό θα είναι όταν θα τα παίζετε αυτά να περνάτε και τα ονόματά τους από κάτω. Δεν θέλω να πάρθει έτσι σαν αντίληψη ότι εντάξει, εγώ με ένα όνομα που είναι γνωστό και να κάνω τέταρτη φωνή εγώ με τις ταπεινές μου δυνάμεις σε ένα υπέροχο τρίφωνο. Κάνανε αυτή την παράσταση και είδανε, είναι τρία σκέτς τα οποία παίζω με τα παιδιά. Οπότε έπρεπε να μάθω το ρόλο μου. Ενδιαμέσως έχω και τρεις μονολόγους οι οποίοι είναι απόψε αυτοσχεδιάζουμε. Πρέπει να πω ότι μου ήρθε στο κεφάλι. Αυτά που είπα το προηγούμενο Σάββατο. Πέντε ώρες. Ναι, αυτά που θα πω αυτό το Σάββατο δεν μπορεί να είναι ίδια. Και μετά τραγουδούσαμε όλοι μαζί. Έβλεπα τον κόσμο από κάτω. Το λέω έτσι για το φίλο μου τον Αυτιά. Είναι ένα λογοπαίγνιο. Ξέρεις πόσες φορές ο κόσμος κρεμάστηκε από τον Αυτιά να του πει πόσο θα χάσει από τη σύνταξη. Ναι. Και μετά του ήρθε ταμπλά στο μνημόνιο και δεν τον σώζει, όχι ο Αυτιάς. Όχι η Μενεγάκη, όχι ο Παπαδάκης, όχι ο Πρετεντέρης, όχι η Στάη, όχι ο Αρβανίτης. Όχι το παιδιά με το πυλοφόρη στο Sky, κανένας δεν τους σώζει. Με το πυλοφόρη είπες. Ναι, είχαν κάνει ένα διαφημιστικό το μυστρί, το πυλοφόρη κάνει τους άντρες. Τώρα, εδώ για να βρεις μυστρί και να βρεις πυλοφόρη πρέπει να μπεις στη λοταρία και να πάρεις και άδεια από τις Βρυξέλλες, έτσι δεν είναι. Άκουσε. Πες μου εδώ τι κάνεις, κάνεις το κέφι σου, τι κάνεις. Σώζω την ψυχή μου, ξόρκι κάνω. Ξόρκι κάνω. Το σταυρό μου κάνω με τις παρέες. Σε αυτόν εδώ τον τόπο δεν έχουμε ανάγκη από καναπέ ψυχαναλυτή και από αντικαταθλιπτικά χάπια. Έχουμε ποιητάδες, έχουμε τραγούδια, έχουμε φίλους, έχουμε παρέες, έχουμε ανθρώπους αγαπητικής διαδικασίας. Η Ars Amandi, η τέχνη του αγαπάν, είναι ελληνική τέχνη. Είναι αγάπη για τη ζωή. Βλέπεις ότι οι άνθρωποι καταφέρνουνε και έχουμε και μια αρχοντιά ρε παιδάκι μου και μέσα στη φτώχεια μας θα τη βρούμε τη λύση, διότι δεν γίναμε φτωχοί επειδή τεμπελιάσαμε, δεν γίναμε φτωχοί επειδή πάθαμε μαλάκινση εγκεφάλου και πρόωρο Αλτσχάιμερ, δεν γίναμε επειδή συγκριθήκαμε με άλλους. Πρέπει να συγκριθούμε με τον καλό μας εαυτό. Δεν θα περάσει. Το γυνάτι μπορεί να βγάζει μάτι. Εδώ δεν είναι θέμα γυνατιού. Εδώ είναι θέμα να σηκώσει το κεφάλι σου και να κοιτάξει τον ήλιο. Να μυρίσει τη θάλασσά σου, να μοιραστεί με τον διπλανό σου τον πόνο του και την έγνοια του και να συναποφασίζει σε κύκλο και όχι σε στρατιωτάκια 1-2-3, 1-2-3, σε κύκλο με κύκλιο τρόπο. Εμείς έχουμε μάθει να κοιταζόμαστε στα μούτρα. Γι' αυτό λέμε το πρόσωπο είναι σπαθή. Να μαζευτούμε και να βρούμε τις λύσεις και να τις υπαγορέψουμε. Μας πειράξανε, να τους στείλουμε στον αγύριστο. Άμα θες να με ρωτήσεις, είναι όποιος μας πείραξε στον αγύριστο. Τα έχουμε βγάλει πέρα σε πολύ δύσκολους καιρούς. Σε δυσκολότερους καιρούς, το λέω στη μάπα ακόμα και των ίδιων των ξένων. Τι σου λέει ο κόσμος όταν σε πετυχαίνει στον δρόμο, γιατί όλοι είμαι σίγουρο ότι κάτι θέλουν να σε ρωτήσουν, κάτι να σου πούν. Είσαι από αυτούς που. Δεν νομίζω ότι έχει κανένας πια καμία απορία. Ξέρουν πάρα πολύ καλά αυτή την πολιτική. Αυτό που εισπράττω εγώ τον τελευταίο καιρό και είναι πάρα πολύ πικρό, θα σου το πω συνοψίζοντάς το σε μια κουβέντα. Πετυχαίνω μια γυναίκα σε μια πλατεία τυχαία. Σταμάτησα να πάρω τσιγάρα. Και με πλησιάζει και μου λέει: Ακού να δεις, μπορώ να σε φιλήσω. Φιλήστε με. Μάτσα μούτσα στη μέση του δρόμου, μεγάλη γυναίκα ήταν. Θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη. Την κοίταζα εγώ, δεν την ξέρω. Μίλαγε και λίγο σπαστά ελληνικά. Μου λέγαμε μετανάστρια από την Αυστραλία. Σ' άκουγα πριν από 10-15 χρόνια που ήμουν στην Αυστραλία πριν έρθω εδώ και αποφάσισα να έρθω εδώ. Και έλεγα ρε παιδί μου, πολύ μαύρα τα λέει αυτή. Υπερβολές λέει. Λέει για χαλέρες, λέει για τέτοια. Τα λέει αυτά.
για το αίμα που θα χυθεί, για τα Βαλκάνια. Και έλεγα, ωραία τα λέει, αλήθεια μοιάζει να λέει, παθιασμένα τα λέει, αλλά δεν μπορεί, υπερβολικά, ακραία τα λέει. Και να που έχεις δίκιο, μου λέει. Το ίδιο που εισπράττω εγώ, εισπράττουν κι άλλοι. Σύντροφοί μου στο κουκουέ. Το λέγαμε ότι θα έρθει. Αποδυναμωνόμαστε, αφήνουμε χώρο. Συνείδηση ότι η μοναδική μας περιουσία, η μοναδική μας αξία έρχεται από την εργασία, είναι κάτι που πρέπει να πάρουμε το ταχύτερο πίσω για να έχουμε μέλλον. Και αν με ρωτήσεις σιβηλικά τι θα γίνει, θα σου απαντήσω. Αυτό που θα επιτρέψουμε να γίνει. Το χαράτσι το πλήρωσες? Το χαράτσι έχω τον εξής προβληματισμό. Πλήρωσα μόνο το πρώτο κομμάτι, προβληματίζομαι για το δεύτερο. Έχω ένα πρακτικό πρόβλημα, γιατί το παιδί είναι και ανήλικο. Το σπίτι είναι γραμμένο στο παιδί. Αν δεν το πληρώσω, το χαράτσι θα πάει πάνω στο παιδί. Και θα μεγαλώνει το παιδί, βαντάζει τον εκβιασμό, θα μεγαλώνει το παιδί και το χαράτσι θα είναι έτσι. Ο ένας ο λόγος. Ο δεύτερος λόγος. Πήγα και το πλήρωσα, και μάλιστα στριμώχτηκα κιόλας, πήγα και το πλήρωσα, γιατί εγώ ως βουλευτής αυτή τη στιγμή είμαι απολύτως εκτεθειμένη απέναντι σε όλους να λένε που έχουν αυτά τους, τα λεφτά τους, το μισθό τους, που δεν παίρνουν, που δεν κάνουν. Κανονικά δεν έπρεπε να το πληρώσω. Ο κόσμος τι πιστεύει ότι θα έπρεπε, αν μπορούσε να κάνει? Ο κόσμος δεν πρέπει να πληρώσει το χαράτσι. Δεν πρέπει να πληρώσει το χαράτσι και πρέπει να ανατρέψει αυτή την πολιτική, γιατί βρήκανε και λύση γι' αυτό. Δηλαδή και αυτοί που δεν πληρώσαν το χαράτσι δεν θα πληρώσουν το χαράτσι, θα κάνει το εξής. Καταρχήν ανεβάζει τι αντικειμενικές αξίες, οπότε πάλι χρωστάω. Πάλι πρέπει να πληρώσω κι άλλο χαράτσι. Και εγώ κι άλλοι. Κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι. Δεν θα σταματήσει ποτέ αυτό. Πληρώνουμε νίκη στα σπίτια που ξοφλήσαμε. Εγώ το δικό μου το ξόφλησα πέρσι. Και από πέρσι πληρώνω νίκη λόγω χαρατσίου. Όπως χιλιάδες, εκατοντάδες άνθρωποι οι οποίοι δούλεψαν 35 χρόνια να αποκτήσουν ένα σπίτι και τώρα κινδυνεύουν να το χάσουν. Άκου ότι βρήκανε τα δαιμόνια μυαλά. Αν δεν το πληρώσει, δεν σου κόβουν το ηλεκτρικό, αλλά θα το παίρνω, θα το πάνε στην εφορία, θα το βεβαιώνω στο χρέος του δημοσίου και θα το χρωστάς. Και μετά θα πάνε σε κατάσχεση. Άρα πρέπει να φύγει αυτή η πολιτική για να σώσει το σπίτι σου. Αυτό το χαράτσι, δηλαδή. Δεν είναι το πληρώνω, δεν το πληρώνω. Το χρεωθήκαμε, θα το έχουμε για πάντα τώρα αυτό με τη ΔΕΗ. Καλά, βέβαια. Για πάντα, γιατί είχατε πει για ένα χρόνο, δύο, δεν θυμάμαι. Όχι απλώς, θα μεγαλώνει, όχι το χαράτσι. Εκεί που κάθισες στο σπίτι σου, που δεν μπορεί να το πουλήσεις ενδεχομένως αύριο το πρωί, άμα θέλεις, θα σου αυξάνει την αντικειμενική αξία του σπιτιού και θα ανεβαίνει και το χαράτσι. Δηλαδή, όποιος πλήρωσε πέρσι με αυτό το μνημόνιο, τον Ιούνιο μέχρι τον Ιούνιο έχουν αυξήσει τις αντικειμενικές. Πες ότι πλήρωσε 300 ευρώ χαράτσι. Mm. Γιατί του είχαν πει ότι το σπίτι του κάνει 50.000 ευρώ. Λέω τώρα δύο τυχαία νούμερα. Αυτοί αποφασίσαν ότι το σπίτι του κάνει 80.000 ευρώ. Και άρα το χαράτσι από 300 θα πάει 400. Δηλαδή, τη μια μέρα δεν θα υπάρχει κανείς να έχει ένα σπίτι στην Ελλάδα. Ακριβώς. Έχουν και το μαχαίρι και το πεπόνι. Εγώ προτείνω το εξής. Να τους πάρουμε το μαχαίρι, να κρατήσουμε το πεπόνι και να το φάμε μεταξύ μας. Λοιπόν, έτσι θα κλείσουμε τη σημερινή εκπομπή, γιατί φτάσαμε στο τέλος. Λιάννα, είπες πολλά, αλλά εγώ ήθελα να μου πεις κι άλλα. Δηλαδή, πάλι δεν σε πρόλαβα. Ποιες μέρες λοιπόν βρίσκεσαι εκεί και το γλεντάς παρέα με φίλους? Δύο Σάββατα ήταν. Αυτό ήταν μόνο. Τα παιδιά θέλανε και κάτι παραπάνω. Μας λένε να πάμε και αλαχού. Έτσι όπως εξελίσσεται η κατάσταση, προεκλογική περίοδος είναι παρατεταμένη. Θα το προσπαθήσω με νύχια και με δόντια. Πέρασα πολύ ωραία με τα παιδιά, περνάει πολύ ωραία και ο κόσμος. Και στο κάτω-κάτω γραφής, σε αυτό το καφεθέατρο, η ελληνική επιθεώρηση αποκτάει και την σατυρική της αριστοφάνικη πλευρά και γελάει και λίγο τα χείλη μας, γιατί αλλιώς πώς πάμε για τη σφαγή της Ιφηγένειας. Εγώ θέλω να ελπίζω. Δεν μου αρέσει να τα βλέπω τα πράγματα κάθε μέρα μαύρα. Θέλω να πιστεύω ότι κάπου υπάρχει κάτι καλό. Από μένα. Ακόμα και αυτό που είδες με το τρίφωνο, όταν νέοι άνθρωποι, με μια γριά σαν και εμένα, το λέω το γριά, με την έννοια στη σχέση με τα παιδιά, ναι. Με μια μεγαλύτερη γυναίκα σαν και εμένα, μια όριμη γυναίκα, όπως τα λέγανε έτσι, αισθάνομαι μονίμως κάτι σαν φρούτο που είναι έτοιμο λίγο πριν σαπίσει όταν ακούω το όριμος. Προτιμώ το γριά γιατί είναι και χαριτωμένο. Λοιπόν, δεν αισθάνομαι καθόλου γερασμένη. Και εμένα το λέει η καρδούλα μου. Των παιδιών το λέει η καρδούλα τους. Και όλοι μαζί φτιάχνουμε ένα πράγμα το οποίο κάνει τους ανθρώπους να περνάνε καλά. Τότε τι να σου πω. Έλα να σου πω χρόνια πολλά. Από τώρα. Να σε χαιρόμαστε όλοι. Ότι ανήμερα τα γενέθλιά μου η χώρα θα έχει ξοφλήσει το χρέος, γιατί θα τους έχει ξεφορτωθεί όλους. Καλό σας απόγευμα. Γεια σας ρε παιδιά. Γεια.